προσπαθήσω να μην σας κουράσω, γιατί έχει περάσει η ώρα. Απλώς κάποια στοιχεία για τον 17ο αιώνα, και επειδή παρουσιάζουμε ένα βιβλίο το οποίο έχει να κάνει με τις πηγές και πάνω σε αυτές πατάμε για να βγάλουμε τα όποια μας συμπεράσματα, θα τονίσω αυτό που είπε ο κύριος Γκέκας πριν από λίγο, ότι ακολουθούμε τη λογική κάθε πηγής κάθε φορά. Δηλαδή, τα συμπεράσματα στα οποία καταλήγουμε ή, εν πάση περιπτώσει, κάποια εικόνα την οποία δημιουργούμε βάσει αυτών που έχουμε και τίποτα παραπάνω. Έτσι, τον 17ο αιώνα μιλάμε για κάτι εντελώς διαφορετικό όσον αφορά στις πηγές. Καταρχάς, μιλάμε για μια εντελώς διαφορετική εποχή, όπου αλλάζουν κάποια πράγματα. Είναι γενικά αποδεκτό ότι υπάρχει παρακμή κατά τον 17ο. Αρχίζει σιγά σιγά η παρακμή του Οθωμανικού κράτους, ή αν όχι η παρακμή, τουλάχιστον η στασιμότητα σε σχέση με τον προηγούμενο αιώνα, με τις μεγάλες νίκες, ειδικά την εποχή του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπούς. Αρχίζει και έχει κάποια προβλήματα η αυτοκρατορία, τα οποία οφείλονται κατά κύριο λόγο στο ότι αρχίζει να γνωρίζει κάποιες ήττες. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν ένα κράτος το οποίο ήταν προορισμένο για πόλεμο. Για τον Ιερό Πόλεμο, τον Τζιχάντι, την Γαζά, ενάντια στους απίστους, δηλαδή στους μη μουσουλμάνους. Και ο σκοπός κάθε πιστού μουσουλμάνου ήταν να εξαπλώσει την πίστη του Ισλάμ. Υπήρχε ο κόσμος του Ισλάμ λοιπόν και ο κόσμος των απίστων. Και συμβολικά αλλά και πρακτικά αυτό ήταν ο λόγος ύπαρξης αυτού του κράτους. Και να κατακτήσει νέες περιοχές, να τις φορολογήσει, να τις εντάξει στη διοίκησή του και με αυτόν τον τρόπο να μπορεί να ευημερεί. Όταν άρχισε να γνωρίζει κάποιες πρώτες ήττες τόσο στην Δύση όσο και στην Ανατολή, με χαρακτηριστική την ήττα έξω από την Βιέννη, στα τέλη του αιώνα, τότε αρχίζουν και τα προβλήματα. Όπως σας είπε και ο κύριος Ζήκας, το τιμαριωτικό σύστημα, δηλαδή η φορολόγηση, τα έσοδα που είχαν από τη φορολογία οι Οθωμανοί, από τη φορολόγηση που επέβαλαν στις επαρχίες του Οθωμανικού κράτους, αυτές ήταν οι βασικές πηγές εσόδων για το θησαυροφυλάκιο στην Κωνσταντινούπολη. Λοιπόν, όταν άρχισαν οι επαρχίες να μην μπορούν να αποδώσουν τους φόρους έτσι όπως έπρεπε, γιατί όπως ήδη τονίσαμε και οι δύο συγγραφείς μας το τονίσανε, ότι έπρεπε κάθε οικισμός, κάθε κοινότητα να αποδίδει ένα συγκεκριμένο ποσό. Αυτό ήταν συγκεκριμένο και καταγεγραμμένο. Από την πρώτη στιγμή που κατακτούσαν οι Οθωμανοί μια περιοχή, κατέγραφαν τον πληθυσμό, τα προϊόντα, τι ίσχυε μέχρι τότε και τι φόρο μπορούσαν να αποδώσει κάθε επαρχία, και με αυτόν τον τρόπο επέβαλαν το συγκεκριμένο ποσό. Δεν τους ένοιαζε πώς θα τον μάζευαν και ποιοι θα τον μάζευαν και τι σοδιά θα είχαν και πώς θα τα κατάφερναν στο τέλος να αποδώσουν το συγκεκριμένο ποσό όταν θα πήγαινε ο φορείς πράκτορας να το πάρει. Λοιπόν, το τιμαριωτικό σύστημα αρχίζει σιγά σιγά να παραπέει λόγω της αδυναμίας του να πολεμήσει με την Ευρώπη κατά κύριο λόγο πλέον το Οθωμανικό κράτος και να αποδώσει τους φόρους που έπρεπε. Ταυτόχρονα το σώμα των γενιτσάρων, που ήταν ο άλλος στυλοβάτης, ο δεύτερος από τους δύο του Οθωμανικού κράτους, αρχίζει και αυτός να έχει κάποια προβλήματα. Και έτσι δεν έχουμε την πολυτέλεια αυτόν τον αιώνα, για να περάσω στις πηγές, της ύπαρξης των πηγών που είχαμε με τα λεπτομερή κατάστοιχα που σας ανέλησαν οι δύο συγγραφείς μας του προηγούμενου αιώνα, που ξέραμε ότι αυτά ήταν τα προϊόντα, τόσα άσπρα έπρεπε να πάρουν από κάθε οικισμό, αυτοί ήταν οι οικισμοί, τόσους κατοίκους είχαν. Δεν έχουμε πια αυτή την πολυτέλεια, αλλάζουν και οι πηγές. Οι πηγές που έχουμε για αυτόν τον αιώνα είναι ανέκδοτες. Ακόμα. Προέρχονται από το πρωθυπουργικά, αρχεία της Κωνσταντινούπολης, και είναι δύο ειδών. Είναι οι φόροι είναι ο κεφαλικός φόρος, ή αλλιώς, όπως το λέγανε οι Τούρκοι, ο τζιζιέ, και είναι έκτακτη φόροι, ή αλλιώς, όπως τους λέμε στα τουρκικά, αβαρίζ χανέ.
Λοιπόν, τώρα, λίγα λόγια για τους συγκεκριμένους φόρους. Ο Τζιζιέ, όχι ότι δεν υπήρχε και τον προηγούμενο αιώνα, ήταν ο κεφαλικός φόρος, τον οποίο πλήρωναν οι μη μουσουλμάνοι. Θα λέω χριστιανοί από εδώ και πέρα, γιατί στην περιοχή τη συγκεκριμένη δεν έχουμε Εβραίους. Δηλαδή οι μη μουσουλμάνοι ήταν οι χριστιανοί, οι Εβραίοι ουσιαστικά. Λοιπόν, και... Έχεις Ισλαμιστές? Άλλο θέμα είναι αυτό, θα πούμε και αυτό αν θελήσετε μετά, οτιδήποτε. Λοιπόν, ο κεφαλικός φόρος λοιπόν, που επιβαλόταν στους μη μουσουλμάνους χριστιανούς, δηλαδή της περιοχής, υπάρχει καταγεγραμμένος, έχουμε 3 καταγραφές από κεφαλικό φόρο και παίρνουμε κάποιες πληροφορίες. Για παράδειγμα, δεν πλήρωναν όλοι οι χριστιανοί το ίδιο, υπήρχαν κατηγορίες, υπήρχαν μέσου, κατώτερου και υψηλού βαθμού φορολόγηση ανάλογα με την κλίμακα στην οποία ανήκε η κάθε οικογένεια. Τώρα η φορολογία, εδώ πέρα είναι πολύτιμο αυτό, είναι πολύτιμη αυτή η πηγή για να δούμε πώς φορολογούνταν οι χριστιανοί, αλλά έχει το μειονέκτημα ότι δεν έχουμε τους μουσουλμάνους κατοίκους έτσι ώστε να δούμε συγκριτικά τι γινόταν, όπως είχαμε τον προηγούμενο αιώνα, που η φορολόγηση αφορούσε και στις 2 πληθυσμιακές ομάδες, θρησκευτικές μάλλον ομάδες, τους μουσουλμάνους και τους χριστιανούς. Ωστόσο, έχουμε κάποια βοηθητικά κείμενα, θα έρθω σε αυτά αμέσως μετά, που μας δίνουν παραπάνω πληροφορίες και μπορούμε να βγάλουμε και κάποια πολύ έτσι, ωραία συμπεράσματα και πολύ ενδιαφέροντα για την περιοχή αυτών των αιώνων. Έχουμε 3 καταγραφές και βρίσκονται όλοι στην τελευταία δεκαετία του 17ου αιώνα, έτσι ώστε βλέπουμε λιγάκι πώς κινούνται οι αριθμοί των χριστιανών κατοίκων στους συγκεκριμένους οικισμούς. Τώρα, ο άλλος φόρος